Λοιπόν, Ελένα, Ναι. πώς σου φαίνεται που τελειώνει το σχολείο σήμερα? Μου είναι πανευτυχισμένη. Πανευτυχισμένη. Ναι. Είσαι σίγουρη? Πολλά σίγουρη. Και τι θα κάνεις μετά το σχολείο? Το καλοκαίρι λενό. Και το καλοκαίρι και μετά, στη ζωή σου. Να πιάνουμε τη δουλειά μας, να πάμε τις σπουδές μας. Έχουμε το μωρό μας. Το μωρό, το αγκαστρωμένο το μωρό, ξέρω άλλον το. Φυσικά. Το μωρά. Τον άντρα μας. Ξέρουμε, το Σταύρο. Ναι. Με παρακάτω. Τόνια. Ναι, η Τόνια λυπάται που είναι να φύγει από το σχολείο. Ναι, πιάνει τα κλάματα. Έκλαιμ πριν μια συμμαθήτρια της. Είναι αγαπημένη συμμαθήτρια. Ναι, έκλαιμ μια συμμαθήτρια της Τα πριν. αισθήματα είναι αμοιβαία. Τα αισθήματα είναι αμοιβαία. Όσο για μένα, εγώ ειλικρινά σοβαρά ήθελα να φύγω από το σχολείο. Ξέρετε τον λόγο, για τον λόγο ότι περνώ τέλεια με στην τάξη μου. Δεν έχει πιο ωραία τάξη, δεν έχει πιο πολύ μπάσαμα. Πώς δεν μπαίνεις μέσα? Δεν μπαίνω μέσα στα μαθήματα που δεν είμαι με εντάξει μου, αλλά στα μαθήματα που είμαι εντάξει μου πάντα μπαίνω. Ιδίως ξενούλα. Ιδίως ξενούλα, που έχουμε τώρα το τελευταίο μας μάθημα, είναι η τελευταία μας Επειδή μας μέρα. τρέχει ο χρόνος πιστεύω να φύγει να πάει σε ξενούλα. Ναι, ακούσε, η τελευταία μου μέρα, το τελευταίο μου μάθημα είναι η ξενούλα. Τι θα κάνεις μετά το σχολείο? Να πάω να σπουδάσω Αγγλία. Ναι. Και ο Πάμπος? Ο Πάμπος να φύγω τα πράγματα να έρθουν όπως είναι και αν εγγραφτώ μας να μείνουμε μαζί να μείνουμε. Αν μην εγγραφτώ μας να μείνουμε μαζί, ναι θα μείνουμε παιδιά. Είμαι πολύ. Τέλος. Είμαι η Φυσέντια και μόλις τελείωσα. Λίδα. Ευτυχώς να κλείσουν τα σχολεία, θα ξαπαλίσουμε τα σχολεία. Το μόνο που να μαραζώνω είναι ότι έτσι θα μαθαίνω κανέναν κουσκούτ. Για να ξέρεις να μην είναι. Και δεν προφτάσεις να λύσεις και ως την τελευταία φύρα το θέμα. Μπράβο, δεν πρόλαβα να ξυπνιάσω το. Άντε ρε Λίδα. Εν πειράζει. Του χρόνου. Του χρόνου! Πάλι δεν να είμαστε. Φυσικά. Ούτε που να το φαντάζεσαι. Να είμαστε στη Τόνια. Τα καλύτερα έρχονται που λένε. Τόνια. Αλλά εντάξει. Τι πιστεύεις? Να αρκέσει να κλαίει. Κάνει ice-cream. Γι' αυτό φορώ και για εγώ γιατί αρκέσαν και εγώ να τα Κρατάω μάθω. εγώ. Η Νίκη. Λοιπόν, Παιδιά, εμείς να ξέρετε θα χάσουμε, γι' αυτό με κλαίτε ότι να με χάσετε. Λοιπόν, Νίκη, πες μας. Πω την αλήθεια, και εγώ λίγο ήμουν να φύγω από το σχολείο. Αλλά από το συγκεκριμένο χτίριο δεν έχω τίποτα ερωτηματικό μέχρι τις τελευταίες μέρες. Που δεν σε περνάς μαζί μας. Δεν σε έτρωγε η Φυσεντία στο κουμπιά συνέχεια. Ναι. Όχι τίποτε, αλλά αν είχα μέσα θα το θελώσω. Τώρα εγώ φεύγω μόλις γίνονται εξετάσεις, πω Ιταλία. Πόμπα. Είδες, τα καλύτερα έρχονται όλοι το σχολείο μου. Και είπαμε να μόλις κατεβείς κι ας με τηλέφωνο αν καταφέρεις να μιλήσεις να σε παραδεχτώ. Αυτά. Καλό καλοκαίρι. Καλό καλοκαίρι. Επίσης και να μην εξιάσεις να μας κάνεις άτομα στο Skype και μες στο Ovo για να μιλούμε συνέχεια. Τε κοπέλα.